Καλησπέρα και πάλι. Είμαι ο Νίκος από το lamazi.gr και σήμερα θα δούμε μια κάμερα ασφαλείας που είναι ιδανική για σπίτια και αγροτικούς χώρους, όπως μελίσια ή αποθήκες που δεν υπάρχει ούτε ρεύμα ούτε ίντερνετ. Στο σημείο αυτό, να τονίσουμε ότι οι κάμερες αξίζει να τοποθετηθούν πριν μας κλέψουν. Στο σημείο αυτό, να τονίσουμε ότι οι κάμερες αξίζει να τοποθετηθούν πριν μας κλέψουν. Στο σημείο αυτό, να τονίσουμε ότι οι κάμερες αξίζει να τοποθετηθούν πριν μας κλέψουν. Ωστόσο, η συγκεκριμένη κάμερα διαθέτει ηλιακό πάνελ μονοκρισταλλικό βολφραμίου και μπαταρίες ικανές να την διατηρήσουν σε λειτουργία ακόμα και το χειμώνα μέχρι και 10 ημέρες. Είναι πανεύκολη στην εγκατάσταση της κατεβάζοντας απλά μία εφαρμογή. Διαθέτει διπλό φακό. Έναν σταθερό για να καλύπτει το σημαντικό σας σημείο αναφοράς και έναν κινούμενο ώστε να κλειδώνει και να παρακολουθεί την κίνηση. Αν βρεθεί κάποιος στο πεδίο της, είναι μια ιδανική επιλογή για όλους εσάς που θέλετε μια κάμερα να βλέπει μέρα και νύχτα, να μιλάει, να ακούει, να καταγράφει, να ειδοποιεί και φυσικά να έχει 2 χρόνια εγγύηση. Καλέστε μας στο lamazi.gr στο τηλέφωνο 231 05 16 337.